Κυρίες και κύριοι, αγαπητοί φίλοι, σας καλωσορίζω στην εκδήλωσή μας. Συμπληρώνονται φέτος 100 χρόνια από την εκστρατεία της Καλύπολης, 100 χρόνια από τις πιο πολύνεκρες, μιας από τις πιο πολύνεκρες πολεμικές αναμετρήσεις της ιστορίας. Η Ομοσπονδία Ελληνικών Συλλόγων επιχειρεί σήμερα την ιστορική παρουσίαση των γεγονότων εκείνης της πολεμικής αναμέτρησης και την εμπλοκή της ύμνου σε αυτήν. Η εκστρατεία στην Καλύπολη ανέδειξε για άλλη μια φορά την κέρια γεωστρατηγική σημασία θέση όχι μόνο των στενών του Καρδανελίου, αλλά και την αντίστοιχη σημασία θέση της ύμνου. Αυτή η δεσπόζουσα θέση της ύμνου στον χώρο Αιγαίο που την καθιστά παράγοντα ελέγχου της κίνησης των πλοίων από και προς τα στενά, καθόρισε πολλές φορές και μάλιστα διαχρονικά την ιστορική μοίρα του νησιού από την αρχαιότητα μέχρι τις μέρες μας. Ο αργοναυτικός και τροϊκός κύκλος ως μυθική προβολή πραγματικών γεγονότων και μακραίων ναυτικών εμπειριών ανακρατούν ανάλυτη αυτή τη σημασία της ύμνου, γράφει ο ιστορικός κ. Χρυσοπολώτης, αναφερόμενος στη σημασία της θέσης της ύμνου. Στη Γήμα, όπως γνωρίζετε, παρέμεναν οι αργοναύτες επί μακρόν, πηγαίνοντας από την Ιολκό στην Κορχίδα, πριν διεισδύσουν στον Ελίσπορο. Εκεί αγγελοβόλησε και ο Ηνωμένος Στόλος των Αχαιών, πριν κατευθυνθεί στην Τρία δίθεν για τα μάτια της ωραίας Ελένης. Αλλά και στην πιο πρόσφατη ιστορία μας, το 1912, στον πρώτο Βαλκανικό πόλεμο, από τη Λίμνο ξεκίνησε ο ελληνικός στόλος την απελευθέρωση των νησών του βορειοανατολικού Αιγαίου, χρησιμοποιώντας ως ορμητήριο τον ασφαλή κόλπο του Μούδου. Έτσι και με την εκστρατεία της Καλύπολης, λίγα χρόνια αργότερα, το 1915, η περιοχή του κόλπου του Μούδου, με την γεωμορφολογία της, με το χαμηλό και ήπιο προφίλ της, το μεγάλο ομώνυμο κόλπο, σε συνάρτηση βέβαια με την γεωστρατηγική θέση της, αποτέλεσε ιδανικό τόπο όχι μόνο για την εγκατάσταση του εκστρατευτικού σώματος, αλλά και για τον ελιμενισμό εκτόλου των αγγλοσαξονικών συμμαχικών δυνάμεων. Στη συνέχεια δε, κατά την 7μηνη διάρκεια της εκστρατείας της Καλύπολης, η Λίμνος αποτέλεσε χώρο υποδοχής, περίθαλψης, ανακούφισης για χιλιάδες τραυματίες του πολέμου. Στη μάχη εκείνη της Καλύπολης, αλλά και στην παρουσία του στρατεύματος, του εξωτερικού σώματος, των Νάντζα και όχι μόνο στη Λίμνο, στην περιοχή γύρω από τον κόλπο του Μούδρου, είναι αφιερωμένη η σημερινή μας εκδήλωση. Κλείνω αυτή τη σύντομη εισαγωγή, λέγοντας ότι η Ομοσπονδία Ελληνικών Συλλόγων επιχειρεί σήμερα, όπως είπα και στην αρχή, μια ιστορική προσέγγιση των γεγονότων και των πολεμικών επιχειρήσεων της εποχής εκείνης. Η εκδήλωσή μας θα έχει εκπαιδευτικό χαρακτήρα, έτσι ώστε να γνωρίσουμε τα γεγονότα της πολύμικρης εκείνης εκστρατείας, αλλά και την εμπλοκή του νησιού μας σε αυτήν. Αλλά όχι μόνο αυτό. Θα προσπαθήσουμε να προσεγγίσουμε τα γεγονότα λίγο διαφορετικά, με μια συναισθηματική και ανθρώπινη ματιά. Έτσι, εκτός από τις ομιλίες που θα ακουστούν, θα ακουστούν και κείμενα και ποίηματα που αποτυπώνουν τις συνθήκες της εποχής και το γενικότερο κλίμα τότε στη Λίμνο. Τέλος, θα κλείσουμε την εκδήλωσή μας σήμερα, συνδυάζοντας τις τρεις επαιτίους που έχουμε αυτές τις μέρες, 100 χρόνια από τη μάχη της Καλύπολης, 25 Απριλίου, 100 χρόνια από την έναρξη της γενοκτονίας των Αρμενίων, 24 Απριλίου, και 70 χρόνια από τη λήξη του Δευτέρου Παγκοσμίου Πολέμου, 9 Μαΐου χθες 1945, με ένα μουσικό αντιπολεμικό αφιέρωμα. Εύχομαι η εκδήλωση να κερδίσει την προσοχή σας. Σας ευχαριστώ για την προσοχή σας και θα καλέσω στο βήμα το σεβασμιότατο του νήσου κύριο Ιωσήφ. Σεβασμιότατο.